Αλέξανδρος Κωστόπουλος, εμπνευστής του Repower Greece. Ξεκινήσαμε με μια πάρα πολύ απλή σκέψη, ότι αν δεν αλλάξουμε αντιλήψεις και αν δεν ξεκινήσουμε να κάνουμε κάτι εμείς οι ίδιοι γι' αυτό, τίποτε δεν θα αλλάξει στη χώρα μας. Το Repower είναι μια διεθνής εκστρατεία δημόσιας διπλωματίας. Προσπαθεί να κεφαλοποιήσει πολύ σύγχρονα εργαλεία της επικοινωνίας, αλλά πάνω απ' όλα εμάς τους ίδιους, τους πολίτες, τους ανθρώπους. Στόχος μας είναι να δείξουμε όχι απλά μια άλλη Ελλάδα, στόχος μας είναι να ανακτήσουμε την αξιοπιστία μας με τον οποιοδήποτε συνομιλητή μας, σε οποιαδήποτε χώρα και για οποιοδήποτε λόγο θέλουμε. Είτε θέλουμε να αλλάξουμε την εικόνα μας και θέλουμε να το εξηγήσουμε αυτό, είτε θέλουμε να προσελκύσουμε επενδύσεις, είτε θέλουμε να προσελκύσουμε τουρίστες, είτε θέλουμε να προάγουμε τα υπέροχα ελληνικά μας προϊόντα. Προσπαθούμε να επικοινωνήσουμε με πανεπιστήμια, με think tanks, με την Ομογένεια, με φιλέλληνες, με τα ξένα media και αυτές τις ιστορίες να τις κάνουμε πρεσβευτές αυτής της Ελλάδας που προχωράει μπροστά με τις πολύ σημαντικές δυσκολίες, αλλά με μια πεποίθηση και μια πλήρη, αν θέλετε, γνώση ότι τελικά μαζί θα πρέπει να προχωρήσουμε και μαζί θα πρέπει να φτιάξουμε το καλύτερο αύριο που όλοι θέλουμε, όσο δύσκολο και να είναι αυτό. Μπορούμε να τα καταφέρουμε αρκεί να αποφασίσουμε να συμμετάσχουμε, αρκεί να αποφασίσουμε να σηκωθούμε από τον καναπέ μας, αρκεί ο καθένας να βάλει αυτά που ξέρει, αυτά που ελπίζει, αυτά που ονειρεύεται, τα ταλέντα του, τις εμπειρίες του σε μια κοινή προσπάθεια. Αυτό είναι το Repower Greece.